Θα το δούμε το θέμα σε λίγο. Είχε ένα μικρό θεματάκι. Πάμε τώρα στην πολιτική ατζέντα. Να καλησπέρισω στο δελτίο μας τον βουλευτή ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Μανώλη Χριστοδουλάκη. Βρίσκεται στο στούντιο. Καλησπέρα, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, τετραήμερη επίσκεψη στον Εύρο για την εκδήλωση της Κυριακής, αλλά φαντάζομαι και για μια καταγραφή της κατάστασης, πώς έχει διαμορφωθεί. Ναι, για την ακρίβεια, στην εξής λογική. Ότι, ξέρετε, εμείς θέλουμε να είμαστε παρόντες σε μια περιοχή που έχει πληγεί πολύ πρόσφατα, αλλά πολύ βάναυσα, και όταν σβήνουν τα φώτα της δημοσιότητας. Επιλέξαμε λοιπόν να έρθουμε εδώ να συνδυάσουμε ένα οδηπορικό σε όλο το νομό. Σήμερα ήμασταν στο Βόρειο Εύρο, κλιμάκιο άλλο του ΠΑΣΟΚ ήταν στο Νότιο. Αύριο αντίστοιχα θα καλύψουμε άλλες περιοχές, άλλα χωριά, άλλα μέρη, να συζητήσουμε με τον κόσμο. Ακριβώς στο σκεπτικό ότι την Κυριακή διοργανώνουμε μια ανοιχτή ημερίδα, μια συνεδριακή συζήτηση που αφορά τη δική μας πρόταση για το πώς μπορούμε να προχωρήσουμε σε μια οργανωμένη, ολοκληρωμένη, ολιστική ανασυγκρότηση της περιοχής μετά από την μεγάλη καταστροφή της πυρκαγιάς. Για να φτάσουμε εκεί, εμείς δίνουμε πάρα πολύ μεγάλη σημασία στην συμμετοχή όλων των τοπικών κοινωνιών, φορέων, της ακαδημαϊκής κοινότητας, ανθρώπων που ζουν τα προβλήματα και έχουν άποψη για τον τρόπο επίλυσής τους, ώστε όλο αυτό να συντεθεί σε μια πολιτική πρόταση. Όχι απλά σε κριτική, αλλά και σε ένα εμπροστοβαρές σχέδιο που ακριβώς για να αναδείξουμε και τη σπουδαιότητα που εμείς δίνουμε στην περιοχή. Με την παρουσία του ίδιου του Νίκου Ανδρουλάκη την Κυριακή, θα αποτυπωθεί από εμάς και σε μια προσπάθεια διαρκούς διεκδίκησης. Θα είναι πολιτική ή επιστημονική αυτή το αποτέλεσμα αυτής της εκδήλωσης? Εγώ δεν θα τα διαχώριζα απαραίτητα με την εξής έννοια, ότι προφανώς το αποτέλεσμα είναι πολιτικό. Το παραγόμενο είναι μια πολιτική πρόταση που αφορά ακριβώς το σχέδιο ανασυγκρότησης της περιοχής. Για να λοιπόν τις πολιτικές αποφάσεις που πρέπει να πάρθουν. Αυτά πρέπει να γίνουν βήματα, ένα-ένα, σε όλες τις διαστάσεις. Είναι η διάσταση που αφορά ξανά την πρόληψη και τη δασοπροστασία. Είναι η διάσταση που αφορά ξανά τη δασοπυρόσβεση και το δασικό στοιχείο και την αναδιανομή αρμοδιοτήτων πόρων στην περιοχή. Και κυρίως η διάσταση που αφορά το πώς αποκαθιστάς το φυσικό πλούτο, ναι, το περιβάλλον, αλλά και την οικονομική και κοινωνική δραστηριότητα. Αλλά για να φτάσεις στην πολιτική πρόταση, πρέπει να ακούσεις την επιστημονική και ακαδημαϊκή κοινότητα και πολλούς άλλους, την κοινωνία των πολιτών και όλους τους συμμετέχοντες. Αυτό το λόγο και το βήμα θέλουμε να δώσουμε και με όρους, ξαναλέω, ευρύτερης σύνθεσης απόψεων να καταλήξουμε σε αυτό. Αν πάμε στην πρόληψη και στην πυρόσβεση, ένα θέμα θα σας ρωτήσω. Πρέπει άμεσα η Ελλάδα να εντάξει την τεχνολογία στην πρόληψη? Ακούγαμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση ζητά να βάλει τους δορυφόρους στο παιχνίδι. Και σε ό,τι αφορά την πυρόσβεση, το ΠΑΣΟΚ ήταν αυτό που έκλεισε την δασοπυρόσβεση. Και πριν από 25 χρόνια, όχι έκλεισε την δασοπυρόσβεση, άλλαξε την αρμοδιότητα στην πυροσβεστική υπηρεσία. Ήταν λάθος τελικά. Δύο πράγματα. Ήταν άλλες οι συνθήκες. Θα έρθω ακριβώς στο ερώτημά σας. Νούμερο ένα, όσον αφορά τα τεχνολογικά μέσα, αυτονόητο ότι πρέπει να ενσωματωθούν σε μια διαδικασία ολοκληρωμένης πρόληψης που είναι το κυριότερο για να αποφεύγουμε τις τραγικές καταστροφές από τις πυρκαγιές. Θα κάνουμε και κάτι άλλο όμως. Πάντως είναι χαζό το 2023-2024 να μην έχουμε ανιχνευτές στο δάση μας. Προφανώς. Και πάρα πολλά άλλα. Τα ντρόνους που εντοπίζουν πρώτα την εστία, έχουν ένα πρώτο σημείο προσβολής και πολλά άλλα. Αλλά πρέπει να αλλάξει, για παράδειγμα, και η ισορροπία μεταξύ της κατανομής των πόρων. Αυτή τη στιγμή είμαστε 80-20 μεταξύ καταστολής και πρόληψης, ενώ αυτό πρέπει να έρθει τουλάχιστον σε μια ισορροπία της τάξης του 50-50, έτσι ώστε όχι απλά να σβήνουμε πιο γρήγορα την πυρκαγιά, να μην φτάνουμε στο σημείο της πρόκλησής της. Και εδώ είναι μια μεγάλη συζήτηση που αφορά την αλλαγή της αρμοδιότητας, που συνδέονται με τις δασικές υπηρεσίες, τη στελέχωσή τους, την υποστήριξή τους και πολλά ζητήματα που θα τα συζητήσουμε και την Κυριακή. Και για να έρθω και στο ερώτημά σας, το 1998 το ΠΑΣΟΚ έκανε μια επιλογή να μεταφέρει τη δασοπυρόσβεση από την δασική υπηρεσία και τα δασαρχεία στην πυροσβεστική. Ο καθένας μπορεί να έχει την υποκειμενική του κρίση από το κατά πόσο αυτό ήταν αποτελεσματικό ή όχι. Είναι όμως κοινό τόπο σήμερα, επειδή σήμερα επισκεφτήκαμε και εγώ προσωπικά τα δασαρχεία και στο Δημότυχο και στο Σουφλί, είναι κοινό τόπο σήμερα ότι δεν μπορούμε να γυρίσουμε πίσω. Μπορούμε όμως να κάνουμε το εξής. Να αναβαθμίσουμε το ρόλο των δασαρχείων και της δασικής υπηρεσίας, ειδικά στην πρόληψη, να τους δώσουμε τους πόρους, τους ανθρώπους και τις αρμοδιότητες να μπορούν να έχουν ένα στρατηγικό ρόλο στη διαχείριση, ναι, των δασών και να φτιάξουμε ειδικά σώματα τα οποία θα παρεμβαίνουν μέσα στη φωτιά, όχι με τη στρατηγική εκένωσέ το και ας καεί το δάσος, να μην έχουμε το πολιτικό κόστος, αλλά με τη λογική ότι πρέπει στην εξίσωση να μπει και το φυσικό περιβάλλον και η προστασία του και, ναι, στην δασοπυρόσβεση. Γιατί προφανώς ο πυροσβέστης μαθαίνει να σβήνει φωτιές στην πόλη, δεν ξέρω αν μαθαίνει να σβήνει φωτιές στο δάσος. Ξέρετε, αυτός που διαχειρίζεται το δάσος 365 μέρες το χρόνο, ξέρει πολύ καλύτερα πρώτον που θα ανοίξει το δρόμο,
που θα κλαδέψει, που θα συντηρήσει, ποια είναι η κασιμή ύλη, ποια είναι η βιομάζα, πώς θα την απομακρυνεί, από ποια σημεία, αν η φωτιά είναι έρπουσα ή όχι, όλες τις επιπτώσεις που μπορεί να έχει αυτό, πολύ καλύτερα από τον οποιονδήποτε. Άρα, αυτός ο άνθρωπος αντίστοιχα και στη διάρκεια της πυρκαγιάς είναι ίσως ο πλέον ικανός, δεν θα πω αρμόδιος, ο πλέον ικανός αυτή τη στιγμή να μπορέσει να παρέμβει με τη μεγαλύτερη δυνατή αποτελεσματικότητα. Άρα, λοιπόν, με τη λογική ότι δημοσκοπικά ανεβαίνεται, αυτό είναι μια δέσμευση. Κοιτάξτε, η έννοια της δέσμευσης είναι πολύ σχετική. Έχω δύο-τρεις δεσμεύσεις του κυρίου Ανδρουλάκη. Θέλω να πω το εξής. Τις οποίες μου τις είχε πει πριν γίνει αρχηγός. Θέλω να πω το εξής. Θα τις κρατήσω όταν. Ναι. Και πολύ καλά κάνετε. Θέλω να πω το εξής. Ότι είμαστε εδώ ακριβώς για να παράγουμε πρόταση, όχι απλά να τη διατυπώνουμε μέσα σε μια γυάλα πολιτικής καθαρότητας, αλλά ακριβώς γιατί εμείς θέλουμε να δομήσουμε κυβερνητικό πρόγραμμα. Αυτό, με την έννοια της απόλυτης δέσμευσης, διαμορφώνει μια στρατηγική για το πώς εμείς έχουμε μια άλλη αντίληψη για το μοντέλο της πολιτικής προστασίας, της καταστολής και της ανασυγκρότησης των περιχών. Να βάλω ένα μικρό αστεράκι στο τελευταίο. Γιατί δυστυχώς βλέπουμε τεράστιες καθυστερήσεις στο θέμα των χρηματικών αποζημιώσεων των πληγέντων. Και δυστυχώς όμως βλέπουμε και ότι η συζήτηση για την ανασυγκρότηση και αποκατάσταση μένει μόνο στη χρηματική αποζημίωση. Δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχουν πάρα πολλές διαστάσεις όπως η αγροτική παραγωγή και η επανείσοδο στη ραχοκαλιά της οικονομίας της περιοχής, αλλά και πολλά στοιχεία συγκριτικά που έχουν ιδιαίτερα πλεονεκτήματα. Η περιοχή του Εύρου, η γεωπολιτική της σημασία, το λιμάνι, η ύπαιθρο, το περιβάλλον της, η υποανάπτυξη που υπάρχει στο Βόρειο Εύρο και πρέπει να στηριχθεί αντίστοιχα, η ανισορροπία της φορολογίας μεταξύ Βουλγαρίας και Τουρκίας που δημιουργεί ένα έλλειμμα ανταγωνιστικότητας και κυρίως, αν θέλετε, για να το βάλουμε το θέμα αυτό, αυτή την ατζέντα θέλω να βάλουμε, το δημογραφικό. Το δημογραφικό που ειδικά στην περιοχή έχει εθνική διάσταση, οφείλουμε να την επισημάνουμε, να δώσουμε κίνητρα στους πολίτες να στηρίξουν την τοπική κοινωνία, να μείνουν εδώ ακριβώς γιατί. Ξέρετε, μιλάμε για τα σύνορά μας. Είναι απλά τα πράγματα. Ο πολίτης για να μείνει χρειάζεται φως, νερό, τηλέφωνο, δουλειά, ασφάλεια. Και ποιότητα ζωής και καθημερινότητα. Γι' αυτό λέω φως, νερό, τηλέφωνο. Ακριβώς αυτά που λέτε. Επειδή λοιπόν προέρχομαι για παράδειγμα. Δεν ξέρω κατά πόσο το έχει πετύχει αυτό και η σημερινή κυβέρνηση και η προηγούμενη αλλά και η κυβέρνηση του ΠΑΣΟΚ. Κοιτάξτε, εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα να βάλουμε στο τραπέζι και τα σημεία της δικής μας αυτοκριτικής. Αλλά να δούμε σήμερα πώς μπορούμε να προχωρήσουμε και παραπέρα. Να σας φέρω ένα παράδειγμα που αφορά και την επικαιρότητα. Έρχομαι από μια συνάντηση με τον Εμπορικό Σύλλογο της Αλεξανδρούπολης. Ένα θέμα συζητάνε οι άνθρωποι αυτοί που εκπροσωπούν 760 επιχειρήσεις στην πόλη και αντίστοιχο είναι και το θέμα και εκτός της πόλης, στα ευρύτερα όρια του νομού. Η νέα φορολογική πολιτική. Ξέρετε, όταν στους ανθρώπους αυτούς που τα βγάζουν με το ζόρι πέρα, με το πρόσχημα της φοροδιαφυγής που δεν την αντιμετωπίζεις, αλλά αντίθετα αυξάνεις τα φορολογικά έσοδα συμπιέζοντας τα χαμηλότερα εισοδήματα, τους δυσκολεύεις ακόμα περισσότερο. Που ο ελεύθερος επαγγελματίας, ο αυτοαπασχολούμενος, ο επιστήμονας, ο μικρομεσαίος επιχειρηματίας είναι η ραχοκοκαλιά της εθνικής οικονομίας. Αυτή είναι η ελληνική οικονομία σήμερα. Αυτή είναι η οικονομία του τόπου εδώ πέρα. Τα παραπάνω εμπόδια δυστυχώς δεν συνηγορούν στις ευκαιρίες που αποζητάμε. Ήταν μια απόφαση της κυβέρνησης να προχωρήσει στον τεκματό τρόπο, θέλοντας ουσιαστικά, δεν ξέρω. Να αυξήσει τα φορολογικά της έσοδα. Δεν ξέρω αν είναι αυτό. Αλλά όχι να χτυπήσει τη φοροδιαφύγη. Ξέρετε γιατί. Αυτό το ζήτημα. Γιατί θα μπορούσε για παράδειγμα. Έχω την αίσθηση ότι περισσότερο ζήτημα είναι να δημιουργηθούν μεγαλύτερες εταιρείες, να υπάρξουν διαφοροποιήσεις στον τρόπο που δουλεύει σήμερα η αγορά. Σωστά. Παρά τα έσοδα. Συμφωνώ αυτά και σε αυτό. Γιατί τα έσοδα είναι 600 εκατομμύρια. Συμφωνώ και σε αυτό. Είναι πρόβλημα όμως. Δείχνει επίσης μια στρεβλή αντίληψη για την πραγματική οικονομία. Αν εγώ και εσείς κάνουμε μια εταιρεία και την πούμε ΟΕ, δεν την πιάνει το τεκμήριο. Και έχουμε το ίδιο μαγαζί με τον κύριο που έχει το ίδιο μαγαζί και την έχει ατομική. Άρα λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα. Υπάρχει τεράστιο ζήτημα. Να βάλουμε και ένα άλλο στοιχείο κοινωνικής αδικίας που αφορά το νομοσχέδιο. Σου λέει το εξής, για να δούμε ακριβώς πώς στηρίζεται το μεγάλο σε έναντι του μικρού. Έχεις 1000 ευρώ άνεση να εξαγοράσεις τον έλεγχο που θα σου γίνει. Σου νομιμοποιούμε την οποιαδήποτε φοροδιαφυγή. Δεν τα έχεις. Εσένα θα ελέγξουμε. Το μικρό που δεν τα έχεις. Αυτά είναι στοιχεία κοινωνικής αδικίας με την ακρίβεια που παραμένει, με τους υψηλούς έμεσους φόρους που τους αυξάνουν και σε άλλα προϊόντα ευρείας κατανάλωσης πλέον που δυστυχώς δημιουργούν μια ανισορροπία και διευρύνουν ένα πλαίσιο ανισοτήτων. Οφείλουμε να τα βάζουμε στο δημόσιο διάλογο προσθετικά με τη δική μας αντίληψη. Αλλάζει ο χάρτης των εκλογών με την επιστολική ψήφο που ανακοίνωσε χθες προχθές ο Πρωθυπουργός. Καταρχάς, να υπενθυμίσουμε ότι το θέμα της επιστολικής ψήφου το βάλαμε εμείς πρώτοι το 2020, όταν υπήρχε στο δημόσιο διάλογο το θέμα της ψήφου των Ελλήνων του εξωτερικού. Το βάλαμε για να διευκολύνουμε, τότε η Νέα Δημοκρατία το απέφυγε και το έφερε σήμερα, χθες μάλλον, εν κρυπτό. Κατ' εμέ δεν αλλάζει ριζικά το χάρτη, με την έννοια ότι επηρεάζει κυρίως το θέμα των Ελλήνων του εξωτερικού και όχι της Ελλάδας. Υπάρχει ένα σοβαρό ζήτημα αποχής και αποστασιοποίησης. Δεν το λύνεις μόνο με την επιστολική ψήφο που είμαστε επί της αρχής θετικοί, ξαναλέω, γιατί πρώτοι εμείς το φέραμε το θέμα στη συζήτηση και ως πρακτική εφαρμογή, με παραδείγματα που υπάρχουν στο εξωτερικό που διασφαλίζουν την αξιοπιστία, την αδιαβλητότητα της διαδικασίας, πρέπει να κάνεις κάτι άλλο.
να αλλάξει το παράδειγμα της πολιτικής. Να βάλει ξανά την αξιοπρέπεια, το ήθος, το φιλότιμο, τη συνέπεια, την αξιοπιστία και την πολιτική πρόταση, το επιχείρημα στο δημόσιο λόγο, όχι απλά την αντιδραστικότητα και όχι απλά όμως έναν απόλυτο τρόπο αλαζονικό με τον οποίο λαμβάνεις αποφάσεις χωρίς να αντιλαμβάνεσαι τη γύρωση με την κοινωνία και τα πραγματικά της προβλήματα. Πώς γίνεται να μην αντιλαμβάνεται? Πριν από τρεις μήνες είχαμε εκλογές και πήρε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό. Είναι το επιχείρημα αυτό ότι το 41% λύνει όλα τα προβλήματα? Όχι, δεν λέω αυτό. Όχι, δεν το λέω για εσάς. Δεν το λέω για εσάς. Αλίμονο. Δεν μπορεί να είναι γιωμένος με την κοινωνία όταν πριν από τρεις-τέσσερις μήνες είχε μια τόσο μεγάλη καθαρή νίκη. Ας πάμε έξω μαζί να ρωτήσουμε τον ελεύθερο επαγγελματία. Αν θεωρεί ότι η κυβέρνηση σήμερα, το μικρομεσαίο ελεύθερο επαγγελματία, ότι η κυβέρνηση σήμερα εκπροσωπεί τα συμφέροντά του. Να πάμε σε μια οικογένεια που είναι σε ένα νοικοκυριό εκεί έξω, να τη ρωτήσουμε αν μπορεί να τα βγάλει πέρα με την ακρίβεια και αν είναι ευχαριστημένη με το πώς κάποιοι επιδοτούν την εσφροκέρδεια. Αν αυτό ήταν πραγματικότητα, οι δημοσκοπήσεις δεν θα λέγανε αυτό που λέμε σήμερα. Αν κάναμε πολιτική με τις δημοσκοπήσεις, θα κλείναμε ο καθένα στο δωμάτιο του και δεν θα παρουσιάζαμε την εναλλακτική αντιπρόταση τη κυβέρνηση. Είναι πολύ σημαντικό εργαλείο. Πολύ σημαντικό εργαλείο. Ξέρετε τι μου δείχνει με το εργαλείο αυτό? Ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα μεγάλο πολιτικό κενό στο πολιτικό μας σύστημα. Ποιο είναι? Όχι μόνο μια σοβαρή, ποιοτική, υπεύθυνη, δυναμική, αξιωματική αντιπολίτευση που θα βάζει όρια στην κυβέρνηση. Κάτι πιο σημαντικό. Στον κόσμο εκεί έξω που έχει αγωνίες, προβλήματα και ανάγκες, να τον πείσεις ότι υπάρχει ένα εναλλακτικό σχέδιο διακυβέρνησης της χώρας. Πείτε μου λίγο. Σε αυτό θέλουμε να δουλέψουμε. Αυτό το κενό, πού το τοποθετείτε? Αριστερότερα. Της Νέας Δημοκρατίας. Της Νέας Δημοκρατίας. Αριστερότερα της Νέας Δημοκρατίας. Σε ένα κενό στο οποίο εμείς θέλουμε. Αριστερότερα του κέντρου? Όχι, το κέντρο είναι μέσα στο κενό αυτό. Κέντρο και αριστερότερα. Ο χωροταξικός αυτός, η χωροταξική αυτή περιγραφή δεν με ικανοποιεί πλήρως. Πρέπει να βάλουμε και τις ιδεολογίες ξανά στην κουβέντα. Και όχι απλά, τη χωροταξία, την αυθαίρετη και ασαφή. Γιατί αν δεν βάζουμε τις ιδεολογίες, αρχίζουμε πια και συζητάμε για πρόσωπα. Όχι, ίσα ίσα έχετε δίκιο. Η πολιτική έχει πρόσημο και προτεραιότητες. Τις ξαναβάζουμε. Υπάρχει λοιπόν ένα κενό απέναντι στη Νέα Δημοκρατία. Αυτό το κενό θέλουμε να το καλύψουμε όχι μόνο με αντιπολιτευτικό λόγο, με προοπτική κυβερνητικού λόγου. Οι πολίτες καταλαβαίνουν ποια είναι η πολιτική και ιδεολογική τοποθέτηση του ΠΑΣΟΚ. Θέλουμε και άλλο χρόνο. Νομίζω ότι η κατεύθυνσή μας είναι σαφής, καθαρές θέσεις, όχι στήρο όχι, αλλά όχι με αντιπρόταση όπου διαφωνούμε. Θαραλέω ναι, αν γίνεται κάτι σωστό. Και αυτό διαμορφώνει μια φυσιογνωμία ακριβώς που μπορεί να προσδώσει διαφορετικά στοιχεία σε μια άλλη προοπτική διακυβέρνηση. Έχουμε δρόμο. Δρόμο να χτίσουμε ξανά την εμπιστοσύνη στη βάση της κοινωνίας. Θα είναι μέχρι τις ευρωεκλογές ή και μετά τις ευρωεκλογές? Οι ευρωεκλογές είναι το πρώτο βήμα, ο στόχος είναι οι επόμενες εθνικές εκλογές. Εάν οι ευρωεκλογές δώσουν ένα ισχυρό προβάδισμα έναντι του ΣΥΡΙΖΑ, θα νομιμοποιείται μέσα ή έξω από εισαγωγικά ο κ. Ανδρουλάκης να πάρει το ρόλο της αξιωματικής αντιπολίτευσης? Δεν μπορεί να τον πάρει γιατί τα νούμερα είναι συγκεκριμένα στη Βουλή. Λέω όμως νομιμοποιείται να πάρει το ρόλο της αξιωματικής αντιπολίτευσης και νομιμοποιείται ίσως να ζητήσει νωρίτερα τη τετραετία εκλογίας από τον κύριο Μητσοτάκη? Είναι άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Κατ' εμέ, όχι μόνο θέλουμε, μπορούμε, αλλά και είμαστε υποχρεωμένοι να παίξουμε το ρόλο της αξιωματικής αντιπολίτευσης ήδη. Ακριβώς γιατί φαίνεται ότι στο ΣΥΡΙΖΑ υπάρχει μια σάφεια, ίσως μια σύγχυση ταυτότητας και πολιτικής φυσιογνωμίας που αφήνει πολύ χώρο στην κυβέρνηση. Δεν θέλουμε αυτός ο χώρος να υπάρχει, ξαναλέω, με όρους υγιούς, γόνιμης παραγωγικής αντιπολίτευσης και αντιπρότασης. Από την άλλη, το αν ο κύριος Μητσοτάκης οφείλει να κάνει εκλογές νωρίτερα ή όχι, αυτό θα φανεί από το πώς ανακατανέμονται οι κοινωνικοί συσχετισμοί. Θα το δούμε στην πορεία του χρόνου, είναι πολύ πρώιμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.